περιήγηση, θα έλεγα, λίγο να χαμηλώσω τη φωνή. Θα κάνουμε, παιδιά, μια περιήγηση στην Κριμαία και βασικά όχι ακριβώς στην Κριμαία, στην Ανατολική Ρωσία. Όπως, παιδιά, θα έχετε πάρει χαμπάρι με τον πόλεμο που γίνεται στην Ουκρανία, έχουμε μάθει πλέον τι σημαίνει η λέξη Λουγκάνσκ, που ακριβώς δηλαδή βρίσκεται αυτή η περιοχή. Βρίσκεται, παιδιά, στην Ανατολική Ουκρανία. Λοιπόν, και όπως καταλαβαίνετε και από τον τίτλο του σημερινού μας βίντεο, έχει βρεθεί κάτι στην περιοχή το οποίο προβληματίζει έντονα τους αρχαιολόγους. Στην αρχή, λοιπόν, έγινε μια πάρα πολύ μεγάλη, έτσι, αναμπουμπούλα, μήπως και πρόκειται για πυραμίδα. Μετά οι αρχαιολόγοι έκαναν κολοτούμπα και θα καταλάβετε για ποιο λόγο έκαναν κολοτούμπα. Λοιπόν, sorry, παιδιά, αλλά χθες είχαμε έναν πολύ μεγάλο μαραθώνιο, 3 ώρες σχεδόν, όχι 3 ώρες και 10 λεπτά περίπου κράτησε το χθεσινό μας το live, σχετικά με το τι συμβαίνει με την Τουρκία και πώς εκεί πέρα το ελληνικό γονίδιο έχει αρχίσει και ξυπνάει. Οπότε όσοι δείτε το σημερινό το βίντεο, δείτε αμέσως μετά και το αφιέρωμα που κάναμε σχετικά με το ξύπνημα της ελληνικής μνήμης, της ελληνικής γονιδιακής μνήμης στην Τουρκία. Κάντε φυσικά, παιδιά, εγγραφή στο κανάλι, μην το ξεχνάτε, και χτυπήστε το κουδουνάκι για να παίρνετε όλες τις ειδοποιήσεις. Λοιπόν, και σιγά σιγά, παιδιά, θα αρχίσουμε να μεταφερόμαστε στην αρχαιολογική ανακάλυψη, η οποία έκανε τον γύρο του κόσμου. Και μαντέψτε πότε έκανε το γύρο του κόσμου, το 2006. Να πω δηλαδή ότι έγινε και πρόσφατα δεν έγινε. Λοιπόν, παιδιά, παρένθεση, να πω μια καλησπέρα στον Γιάννη, τον Σπιρτούλη, ο οποίος βλέπω ο Σπιρτούλης, παιδιά, ότι έγινε ασημένιος υπότης. Αυτό σημαίνει υπασπιστής στο κανάλι και ευχαριστώ πολύ, Σπιρτούλη, να είσαι καλά. Θα μιλήσουμε μετά μέσω email. Λοιπόν, καλησπέρα καταρχάς και στον Αλέξανδρο τον Κανακάρη. Λοιπόν, παιδιά, πάμε. Νιάτο είμαι, λέει ο Σπιρτούλης. Λοιπόν, παιδιά, θα σας δείξω καταρχάς, για να μην λέτε ότι λέω μπουρδες, διότι ποτέ δεν μιλάει. Ο θετικός, παιδιά, να ξέρετε, έχει 2 χαρακτηριστικά. Το πρώτο είναι ότι ποτέ δεν μιλάω έτσι κουτουρού ή δεν βγάζω ένα βίντεο έτσι για να το βγάλω. Το δεύτερο είναι, παιδιά, ότι όταν βάζω ερωτηματικό δίπλα από έναν τίτλο, να το ψιλοφοβάστε. Εντάξει, πάμε λίγο να δούμε, να σας δείξω λίγο ότι δεν λέω μπουρδες. Ο Guardian το είχε ανεβάσει, παιδιά, αυτό το 2006. Για να δούμε. Πού είναι το? Όχι εδώ, εδώ, το βλέπετε? Για να μην λέτε ότι λέω ό,τι να είναι. Λοιπόν, αυτό είναι ένα άρθρο, εντάξει. Bronze Age Pyramid found in Ukraine. Tom Parfit από την Μόσχα, λέει. Μας δίνει και την ημερομηνία 7 Σεπτεμβρίου του 2006, διότι δημιουργήθηκε εκεί πέρα, παιδιά, ένας πανικός. Αυτό που με παίρνω και με ανεβοκατεβάζω έχει πολύ πλάκα. Λοιπόν, δημιουργήθηκε ένας ψιλοπανικός ότι όντως βρέθηκε ένα ταφικό μνημείο, πυραμιδικό μάλιστα, το οποίο θα λέγαμε ότι έσκασε μύτη ακριβώς όπως έγινε με την Αμφίπολη. Μπαμ! Βρέθηκε ο τάφος του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Εντάξει, έκανε έτσι ένα μπαμ. Αλλά θα καταλάβουμε σε λίγο ότι για κάποιους ξεφούσκωσε, αλλά δεν ξεφούσκωσε για μας τους Έλληνες, παιδιά. Καθόλου, διότι αυτό το οποίο βρέθηκε έχει άμεση σχέση με τους αρχαίους Έλληνες και εγώ πιστεύω ότι έχει σχέση με το ευγενές ελληνικό φύλο των Μηνίων. Το πώς έχει σχέση με τους Μηνίες αυτό το έβριμα θα το παρουσιάσουμε σε πάρα πολύ λιγάκι. Λοιπόν, παιδιά, να σας δείξω καταρχάς κάποιες φωτογραφίες, αν μπορώ να το βρω. Μισό λίγο. Α, μάλιστα, οκ. Εμένα δεν με χρειάζεται πάλι μεγάλο, θα με μικρύνω σχετικά. Λοιπόν, αυτή είναι, παιδιά, μια πρώτη φωτογραφία. Θα καταλάβετε για ποιο λόγο το λέω. Λοιπόν, δεύτερη, αν και, παιδιά, έψαξα πάρα πολύ στο διαδίκτυο, δεν μπόρεσα να βρω τους αρχαιολόγους και τις φωτογραφίες τους που κάνουν επιτόπου ανασκαφές. Αυτές οι φωτογραφίες, παιδιά, αδικούν πάρα πολύ τις ανασκαφές, εντάξει, ωστά εννοείται. Λοιπόν, και αυτό, παιδιά, είναι από την Ουκρανία, από το Περεβάλσκ. Όπως βλέπετε, παιδιά, είναι χαρακτηριστικότατη η ελληνική επιρροή στα κτίρια της Ουκρανίας από ανέκαθεν, παιδιά. Ο ελληνικός ρυθμός δεσπόζει σχεδόν σε όλα τα δημόσια κτίρια της Ουκρανίας. Κρίμα που οι Ουκρανοί είχαν αυτό το βλήμα των Ζελένσκι πάνω στην κυβέρνηση, αυτόν τον δοσύλλογο, και κατέστρεψε μια ολόκληρη χώρα. Λοιπόν, καταλαβαίνετε για ποιο λόγο σας το λέω.
Λοιπόν, αυτές είναι οι εικόνες που ήθελα να σας δείξω. Δεν ήταν πάρα πολλές, διότι και εγώ, παιδιά, απογοητεύτηκα από την αρχαιολογική σκαπάνη. Αποφάσισαν, όπως πάντα φιδωλοί, να μην μοιραστούν με τον υπόλοιπο κόσμο όλες τις εικόνες τους. Καλησπέρα και στη Νίκη. Αποφάσισαν να μην μοιραστούν με τον υπόλοιπο κόσμο όλες τις φωτογραφίες, όπως π.χ. έχουν κάνει, παιδιά, με το Κουργκάν. Το Κουργκάν ξέρετε που είναι? Εντάξει, αυτά εδώ είναι τα Κουργκάν, παιδιά. Εντάξει, πρόκειται, παιδιά, για ταφικά μνημεία, τα οποία τα χτίσαν Έλληνες. Όπως βλέπετε, ο τρόπος με τον οποίο είναι χτισμένος αυτός ο θολωτός τάφος θυμίζει πάρα πολύ έντονα, εννοείται, τις Μυκήνες. Δεν είναι όμως τις Μυκήνες, εντάξει, είναι στην Κριμαία. Και για τα Κουργκάν, φυσικά, παιδιά, θα μιλήσουμε σε επόμενα επεισόδια, εννοείται, έχουμε να πούμε κι άλλα. Αλλά όποιος έχει δει, παιδιά, την αρχαία ελληνική τοιχοδόμηση, δηλαδή πώς έχτιζαν οι αρχαίοι Έλληνες τα τείχη τους αριστερά και δεξιά, που βλέπετε που δεν υπάρχει κονίαμα, αυτήν ακριβώς την τέχνη την βλέπουμε και εδώ πέρα, και πιστέψτε με, είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο έργο. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσες εργατοώρες πρέπει να απαιτήθηκαν για να φτιαχτεί αυτό το πράγμα, εντάξει, το Κουργκάν. Λοιπόν, και πάμε σιγά σιγά, παιδιά, να σας δείξω, να σας διαβάσω μάλλον τι έλεγε, παιδιά, η ανακοίνωση. Λοιπόν, η κορυφογραμμή Μερκέλεβα είναι η τοποθεσία ενός νεολιθικού ναού και ταφικού συγκροτήματος που αποτελείται κυρίως από 4 μεγάλους πέτρινους τύμβους ή Κουργκάν, κοντά στο Περεβάλσκ, στην περιφέρεια του Λουχάνσκ, στην Ουκρανία, περίπου 30 χιλιόμετρα δυτικά προς νοτιοδυτικά της πόλης του Λουχάνσκ. Επειδή, παιδιά, δεν είμαι και πάρα πολύ προετοιμασμένος, λοιπόν, να δω λιγάκι αν μπορέσω να βρω στα πολύ γρήγορα, έτσι, έναν χάρτη του Λουγκάνσκ για να καταλάβετε που περίπου πέφτει. Όσοι φυσικά δεν έχετε παρακολουθήσει τα προηγούμενα βίντεο σχετικά με την κρίση στην Ρωσία, για να δούμε λίγο, θα το βρούμε. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, όπως βλέπετε, αυτή είναι, παιδιά, η Ουκρανία, εντάξει. Και αν πάτε ανατολικά στο Ντόνετσκ και στο Ντνιπροπετρόφσκ, το οποίο είναι, εκεί είναι και ο ποταμός Δνίπυρος, το λέμε πιο εύκολα Ντνιέπρ, και πιο πάνω ακριβώς είναι το Λουχάνσκ, παιδιά. Όπως βλέπετε, είναι στα όρια με την Ρωσία, εντάξει, εκεί γίνεται τώρα πόλεμος, πιο πάνω το Χάρκοβο. Εκεί, λοιπόν, παιδιά, πολύ πιο πάνω από την Κριμαία, δηλαδή, πολύ πιο πάνω από την Κριμαία, το τονίζω, βρέθηκε στο Λουχάνσκ, εντάξει. Το υπόψη ταφικό μνημείο το λένε ότι είναι. Θα δούμε σε λίγο τι ακριβώς είναι. Λοιπόν, να δω λίγο αν έχει σχόλια. Να φανταστώ ότι δεν πρέπει να δείξουν, γιατί το έχουν κάνει οι Έλληνες. Ναι. Καλησπέρα και στον Βαλάντη και στον Δημήτρη Θαλασσινό. Υπάρχουν πανομοιότυπα στο Μεξικό και στην Κίνα, λέει ο Δημήτρης Θαλασσινός. Καλησπέρα, καταρχάς, Δημήτρη μου. Υπάρχουν, παιδιά, κάποια πάρα πολύ όμοια. Όντως. Όχι, δεν ξέρω αν είναι στο Μεξικό, Δημήτρη. Εγώ νομίζω πως είναι στο Περού. Στο Περού πρέπει να είναι. Υπάρχει μια θεωρία τι έγινε ακριβώς με τους Έλληνες, τους αρχαίους μηνύες, αν πήγαν ή όχι στο Περού. Θα τα πούμε αυτά σε επόμενο επεισόδιο, Δημήτρη μου. Λοιπόν, εντάξει. Πολύ σωστή παρατήρηση του Γιάννη, ότι εφόσον τα κάναν Έλληνες τα κρύβουν. Εντάξει, απλά τα κρύβουν γενικά. Καλησπέρα και στον Γρηγόρη. Τα κρύβουν γενικά, παιδιά. Και αν έχετε παρατηρήσει, όταν γίνονται σημαντικές αρχαιολογικές ανακαλύψεις, όπως έγινε και στο Ιράκ και στη Μεσοποταμία, μετά ξεκίνησε με τους Ανουνάκη, μετά ξεκίνησε ο πόλεμος στο Ιράκ. Όταν έγιναν ανακαλύψεις στο Αφγανιστάν, γιατί έγιναν, απλά δεν τις έχει πει κανένας αυτές, ξεκίνησε και ο πόλεμος εκεί. Όχι πως σχετίζεται μόνο με τα αρχαιολογικά ευρήματα ο πόλεμος, όχι. Σχετίζεται απλά με τα οικονομικά τα κίνητρα των Αμερικάνων, σχετίζεται με γεωπολιτικά συμφέροντα, αλλά όταν βλέπουν και ότι κάτι πάει να βγει προς τα έξω, μια πολύ σημαντική αλήθεια, την κόβουν. Το ίδιο γίνεται και με την Κριμαία. Εντάξει, και το ίδιο ακριβώς γίνεται και τώρα με το Λουχάνσκ, παιδιά, ή αλλιώς Λουγκάνσκ. Επίσης, παιδιά, να σας πω, το έχω ξαναπεί, δεν υπάρχει λέξη Λουγκάνσκ, όπου Λουγκάνσκ είναι ξεκάθαρο πως μιλάμε για Λικαονία. Εντάξει, Λικαονία, Λουχάνσκ, Λουγκάνσκ. Τελειώσαμε. Είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Είναι αρχαίες ελληνικές πόλεις από την εποχή ακόμα των Αργοναυτών, ενδεχομένως, ίσως και πιο πριν από τους Μηνύες. Εντάξει, τώρα, επειδή δεν ξέρουμε παραπάνω πληροφορίες, θα τα δούμε αυτά στο μέλλον. Λοιπόν, καλησπέρα καταρχάς και στον κύριο Αριστίδη Μουρμούρα, ο οποίος είναι ένα από τα πιο ευγενή, έτσι θα έλεγα, μέλη της οικογένειας της θετικής ντοπαμίνης. Λέει, έβγε Ιωάννη, τα θέματα που επιλέγεις είναι εξαιρετικά. Ευχαριστώ πολύ.
Λοιπόν, ενώ ο Βαλάντης λέει μήπως ήρθε η ώρα να διαχωριστεί η Ήρα από το Τσιτάρι με όλα αυτά που γίνονται, μήπως μέσα από όλα αυτά που ζούμε μαθαίνουμε τα κίνητρά τους, αλλά μαθαίνουμε τελικά όλα είναι Ελλάδα. Φυσικά και μαθαίνουμε, αγαπητέ μου, ότι όλα είναι Ελλάδα. Βαλάντη, θα τους πάρει λίγο καιρό μέχρι να το συνηθίσουν. Σημασία έχει ότι πρέπει να το συνηθίσουν και οι Έλληνες. Εντάξει. Και συνεχίζω. Το συγκρότημα, παιδιά, χτίστηκε περίπου το 4.000 π.Χ. Άρα πάμε εποχή μηνύων. Τελειώσαμε. Πρωτοέλληνες. Που αντιστοιχεί, λέει, στον πολιτισμό του Δνήπερου Ντονέτ ή της πρώτης Γιάμνας και παρέμεινε σε χρήση καθ' όλη την εποχή του Χαλκού και μέχρι την εποχή του Σιδήρου, μέχρι την Σαρματία τον 5ο αιώνα π.Χ. Το εν λόγω, παιδιά, συγκρότημα ανακαλύφθηκε το 2004, εντάξει, και ανακοινώθηκε επίσημα στις 7 Σεπτεμβρίου του 2006 η ανακάλυψή του. Έχει δηλαδή 15 χρόνια, βάλε. Και ρωτάω, ακούσατε εσείς τίποτα στην τηλεόραση? Το είπε κανένας σε καμία εκπομπή? Μπορεί σε κάποια εκπομπή τύπου, πώς λέγεται, Εγνατία, σε κάνα έτσι προαστιακό θα λέγα κανάλι, όλο και κάποιος να βγει και να πει κάτι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, νομίζω πως στην τηλεόραση όχι. Λοιπόν, τι έλεγαν λοιπόν, παιδιά, οι ανακοινώσεις? Οι αρχαιολόγοι στην Ουκρανία ανακάλυψαν τα ερείπια. Προσέξτε, με γαργαλάει. Στην αρχή, λοιπόν, παιδιά, να ξέρετε, οι αρχαιολόγοι έλεγαν πως πρόκειται για πυραμίδα. Εντάξει, ότι πρόκειται για πυραμίδα, όπως αυτή που βλέπετε στην οθόνη σας. Αλλά έβαλα και αριστερά το κουργκάν για να αποφασίσετε στο τέλος περί τίνος πρόκειται. Λοιπόν, λέει λοιπόν, οι αρχαιολόγοι στην Ουκρανία ανακάλυψαν τα ερείπια μιας αρχαίας πυραμιδικής δομής, η οποία χρονολογείται πριν από αυτήν στην Αίγυπτο, κατά τουλάχιστον 300 χρόνια. Εντάξει, τα πέτρινα θεμέλια της κατασκευής πιθανότατα έμοιαζαν με ζιγκουράτ των Αζτέκων και των Μάγια στη Νότια Αμερική. Λοιπόν, και ανακαλύφθηκαν κοντά στην ανατολική πόλη του Λουγκάνσκ. Αυτό, σας λέω, είναι η ανακοίνωση που είχε γίνει. Άρα λοιπόν κάτι παρόμοιο, έτσι, βαθμιδωτό. Θα δούμε όμως και τη συνέχεια. Λοιπόν, και συνεχίζω. Πιστεύετε ότι ανεγέρθηκαν πριν από περίπου 5 χιλιετίες, την πρώιμη εποχή του Χαλκού, από ανιμιστές που λάτρευαν έναν θεό του ήλιου? Έτσι έλεγε η ανακοίνωση, το αμφιβάλλω. Η πυραμίδα είναι στην πραγματικότητα ένα σύμπλεγμα ναών και θυσιαστικών δομών που καλύπτουν μια πλαγιά με σκαλοπάτια στις πλευρές τους. Εντάξει, άρα, παιδιά, σε εισαγωγικά την έχει την λέξη πυραμίδα. Πρόκειται για ναούς και θυσιαστικούς βωμούς. Ναούς και θυσιαστικούς βωμούς. Σε εκείνη όλη την περιοχή και εκείνη την περίοδο γενικότερα, πλην των Ελλήνων, ελάχιστοι πρέπει να είχαν, διότι ήταν άσχετοι απλά, ήταν βάρβαροι, δεν είχαν καν σπίτια για να μείνουν, δεν είχαν φαγητό να φάνε. Εντάξει, γλώσσα δεν είχαν. Δεν είχαν γλώσσα, δεν είχαν νοημοσύνη. Εντάξει, μιλάμε τώρα για το 4.000-3.000 π.Χ., παιδιά, έτσι. Δεν υπήρχαν τότε Γερμανοί, Ούνοι, Τάταροι, Μόγγολοι. Τους διαγράφουμε αυτούς εντελώς. Ρους, ούτε καν. Οπότε καταλαβαίνετε για ποιο λόγο επιμένουμε και λέμε ότι κατά πάσα πιθανότητα 95% ήταν Έλληνες μηνύες αυτοί που το κάναν το κτίσμα. Και συνεχίζω. Ο Βίκτορ Κλότσκο, επικεφαλής της ανασκαφής, είπε ότι η ανακάλυψη είναι διεθνούς σημασίας. Και λέει, αυτό είναι το πρώτο μνημείο της ηλικίας και του είδους του που βρέθηκε στην Ανατολική Ευρώπη. Μα φυσικά, αφού είναι ελληνικό. Αλλάζει, είπε στον Guardian, έτσι, εντάξει, την εφημερίδα. Αλλάζει ολόκληρη την αντίληψή μας για την κοινωνική δομή και το επίπεδο ανάπτυξης των κτηνοτρόφων και των αγροτών, που ήταν οι άμεση πρόγονοι των περισσότερων ευρωπαϊκών λαών. Και εγώ φυσικά θα προσθέσω ότι μιλάμε για τους Έλληνες κτηνοτρόφους και hunter-gatherers, όπως δηλαδή χαρακτηριστικά τους λέει, εντάξει, και κυνηγούς, τροφοσυλλέκτες δηλαδή, κτηνοτρόφοι αγρότες, κάθε άλλο παρά βέβαια, διότι ήταν πολύ πιο δυναμικοί εκείνοι οι άνθρωποι. Εν πάση περιπτώσει, και προχωράμε. Όπως ξέρουμε, παιδιά, υπάρχουν περίπου 100 πυραμίδες στην Αίγυπτο, πάρα πολλές στη Μεσοποταμία και στο Ιράκ αλλά και στο Ιράν. Εντάξει, τα ζιγκουράτ, λέει, που βρίσκονται στο Μεξικό και οι Νούβοι που έχτισαν πυραμίδες, λέει, κάτω νομίζω στην Αφρική, εντάξει, τα έχουν, λέει, ως τόπους ταφής μοναρχών στην κοιλάδα του Νείλου. Όμως, λέει, οι πυραμιδικές κατασκευές είναι σπάνιες στην Ευρώπη. Οι κατασκευές, παιδιά, είναι σπάνιες στην Ευρώπη, διότι κάποιοι τις γκρέμισαν. Εντάξει. Υπήρχαν και στην Ελλάδα, αλλά και στην Ευρώπη κάποιες, όχι πάρα πολλές, κάποιες πυραμιδικές κατασκευές, οι οποίες φυσικά με τα χρόνια καταστράφηκαν.
Πάμε λίγο να δούμε αν υπάρχουν σχόλια. Όχι, ωραία, άρα συνεχίζω, πολύ ωραία. Λοιπόν, παιδιά, πυραμιδικές κατασκευές, αυτό που έλεγα τώρα, υπάρχουν και στην Ευρώπη. Και παιδιά, έχει βρεθεί μία στη Νις, στη Νίκαια της Γαλλίας, εντάξει, η οποία κάποιοι εικάζουν πως πρόκειται για ρωμαϊκής εποχής. Λοιπόν, αυτήν, παιδιά, την πυραμίδα την κρύβουν επιμελώς, την έχουν κρύψει επιμελώς. Δεν ξέρω αν μπορώ να σας δείξω τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε μια εικόνα. Θα καταλάβετε τι εννοώ. Πρόκειται για μια πυραμίδα, παιδιά, την οποία την έχουν κρύψει και την έχουν σχεδόν καμουφλάρει κάποιοι. Εντάξει, βέβαια δεν μπορούμε να ξέρουμε ποιοι είναι. Αυτή η πυραμίδα, παιδιά, αν μπείτε στο YouTube υπάρχει, θα την δείξουμε μια μέρα. Αλλά αυτή τη στιγμή βλέπω ότι στο Google τουλάχιστον που προσπαθώ να το εντοπίσω δεν υπάρχει. Πριν από λίγο όμως, παιδιά, να ξέρετε πως την είχα εντοπίσει στο YouTube, οπότε κάντε λίγη υπομονή. Κάποια στιγμή, το επόμενο διάστημα, θα πούμε και για αυτήν την πυραμίδα, εντάξει, που είναι στη Γαλλία. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Μία από τις λίγες, λέει, είναι από αυτές, λέει, στη Νις, που μπορεί να χτίστηκε, λέει, από λεγιονάριους που συμμετείχαν σε μια αιγυπτιακή λατρεία, το Αμφιβάλλο. Λοιπόν, παρόλο που γενικά υπάρχουν ταφικά μνημεία στην τοποθεσία του Λουγκάνσκ, λέει, εντάξει, του Λουγκάνσκ, με συγχωρείτε, οι αρχαιολόγοι πιστεύουν ότι χρησιμοποιήθηκε για θυσία και όχι ως τόπος ταφής. Και λέει, οι άνθρωποι ζούσαν στις γύρω κοιλάδες και τις ανέβαιναν για να πραγματοποιήσουν τις τελετές τους, δήλωσε ο Κλότσκο, ο οποίος, παιδιά, πάμε, είναι επικεφαλής της ανασκαφής. Είχαν μια παγανιστική λατρεία, λέει, που υποκλίνονταν στον ήλιο, όπως και οι πρόγονοι των Σλάβων. Βέβαια, λάθος για μένα αυτό που λέει, πώς το κατάλαβε. Πώς το κατάλαβε, είδε τίποτα ηλιακά σύμβολα, τι ακριβώς είδε, γιατί δεν έχουμε και παραπάνω στοιχεία. Όπως αυτό που λέει ότι είναι πρόγονοι των Σλάβων, όπως οι πρόγονοι των Σλάβων που είχαν, λέει, παρόμοια λατρεία. Αυτό επίσης το αμφιβάλλω, διότι πάει να το ρίξει ότι πρόκειται για Σλάβους που το έφτιαξαν. Οι Σλάβοι δεν έφτιαξαν τίποτα απολύτως εκεί πάνω. Τίποτα. Εντάξει, το ξεκαθαρίζω αυτό. Τίποτα απολύτως, και οτιδήποτε υπάρχει σε μνημείο τέτοιου τύπου ήταν ξεκάθαρα ελληνικό, παιδιά. Εντάξει, αυτή τουλάχιστον είναι η δική μου γνώμη. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε ή διαφωνείτε μαζί μου, αλλά αυτή είναι η δική μου γνώμη. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Οι άνθρωποι, λέει, το είπαμε αυτό. Λοιπόν, στο σημείο, παιδιά, λέει, έχουν βρεθεί λείψανα θυμάτων θυσιών, στάχτες, αυτό που έδειξα και πιο πριν, στάχτες και κεραμικά, αλλά όχι κοσμήματα ή θησαυροί. Τα 3/4 του συγκροτήματος ενός τετραγωνικού μιλίου, το οποίο εκτιμάται ότι είχε ύψος 60 μέτρα, πιθανότατα χρησιμοποιήθηκε για περίπου 2.000 χρόνια, παιδιά. Εντάξει, το συγκρότημα, όπως καταλαβαίνετε, ήταν αρκετά μεγάλο. Εντάξει, το ύψος του, λέει, ήταν 60 μέτρα. Τώρα, το τι ακριβώς απέγινε αυτό, ποιοι το λαιλάτισαν, ποιοι το κατέστρεψαν και πότε, είναι κάτι που δεν μπορούμε με τίποτα να το γνωρίζουμε, διότι πρόκειται για χαμένη ιστορία. Εντάξει, συνεχίζει. Αυτό που με εξέπληξε περισσότερο είναι η κλίμακα αυτού του τεράστιου συγκροτήματος. Δυστυχώς, παιδιά, σας ξαναλέω, δεν υπάρχουν φωτογραφίες. Έψαξα και στα ρώσικα, δεν έχει φωτογραφίες. Λοιπόν, δήλωσε ο Στάνισλαβ Μογγίλνι, μαθητής που εργάζεται στην ανασκαφή στην ρωσική τηλεόραση. Είναι απλά πίστευτο, ένα τιτάνιο κατόρθωμα. Εντάξει, για να το λέει, παιδιά, αυτός, σημαίνει πως πρόκειται όντως για κάτι το οποίο είναι τεράστιο. Εντάξει, τεράστιο. Και αν δεν έχεις γνώσεις αρχιτεκτονικής και φυσικά αν δεν έχεις γνώσεις για το πώς να κόψεις, πώς να μεταφέρεις και πώς να στήσεις τους λίθους, δεν το φτιάχνεις. Άρα, λοιπόν, παιδιά, εγώ καταλήγω με πολύ, έτσι, μεγάλη ταχύτητα στο συμπέρασμα, και καλά κάνω, ότι πρόκειται για Έλληνες. Εντάξει, διότι, όπως είπα, αν οι άλλοι λαοί εκείνη την εποχή είχαν γλώσσα, μαθηματικά, επιστήμες, γνώριζαν από μεταλλουργία και ούτω καθεξής, θα είχαν αφήσει κάτι. Θα είχαν μια συνέχεια. Έλατε όμως που δεν έχουν μια συνέχεια αυτοί οι άνθρωποι. Εντάξει, εμείς όμως είχαμε στην Ελλάδα συνέχεια, μέχρι που κάποιοι την έκοψαν στη μέση. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ποιοι από τα προηγούμενα βίντεο που κάναμε. Λοιπόν, οπότε ουδέμια αμφιβολία. Πάμε. Οι αρχικές αναφορές έδειξαν, λέει, ότι οι αρχαιολόγοι είχαν βρει μια πυραμιδοειδή δομή. Ο Κλότσκο κατηγόρησε όμως, λέει, τους δημοσιογράφους. Δεν είμαι σίγουρος από πού
πήραν αυτή την ιδέα της πυραμίδας, τα μέσα ενημέρωσης το κατάλαβαν λάθος, είπε ο Κλότσκο. Δεν βρήκαμε τίποτα σαν Αιγυπτιακή πυραμίδα. Αν και η τοποθεσία βρίσκεται σε λόφο και είναι πολύ ενδιαφέρον από μόνο του το μνημείο, εν τούτης δεν είναι πυραμίδα, αλλά ένα συγκρότημα από τύμβους. Και λέω εγώ ελληνικούς τύμβους. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Μια περίπτωση που τα μέσα ενημέρωσης, λέει, ενθουσιάστηκαν υπερβολικά, αλλά έκαναν λάθος, συνεχίζει ο Κλότσκο. Δεν ήταν μια πυραμίδα, αλλά μια σειρά από κουργκάν, εντάξει, τα λεγόμενα βασιλικά κουργκάν ή τσαρικά κουργκάν, royal κουργκάν λέγονται. Λοιπόν, ταφικοί τύμφοι και κατασκευές ναών στην κορυφή ενός φυσικού λόφου, παιδιά, καταλήγει ο Κλότσκο. Όπως μπορείτε να καταλάβετε, αυτή ήταν, παιδιά, η τεράστια ανακάλυψη η οποία έγινε στην Ουκρανία. Κανένας δεν έχει δείξει μέχρι σήμερα φωτογραφίες. Εγώ έψαξα πάρα πολύ, όπως σας είπα, και στην Ελλάδα και στο αγγλικό το Google και στο ελληνικό Google και στο ρώσικο, μπας και βρω κάποιες φωτογραφίες. Δεν υπάρχει τίποτα. Λοιπόν, άρα είμαστε τυχεροί που βρήκαμε ακόμα και το τέτοιο, ακόμα και το κουργκάν το κανονικό. Ο κύριος Μουρμούρας. Πρόγονοι των Σλάβων, αρχαίοι Σκύθες, αρχαίοι Έλληνες, πιθανώς πελασγοί ή και παλαιότεροι Κάρες ή Λέλεγες. Λέει ο κύριος Μουρμούρας, το ψάχνω αυτό να ξέρεις με τους Σκύθες. Κάποιοι λένε και για Ιρανούς τους Σκύθες, αλλά μικρό καλάθι όπως πάντα. Ο Σπάρταν, λέει, στην Ιταλία, λίγο έξω από την Ρώμη, υπάρχει ο τάφος του τελευταίου βασιλιά Μακεδόνα Περσέα. Είναι πλήρως επισκέψιμος από το 2005 και κανείς δεν το ξέρει. Αυτό το σχόλιο του Σπάρταν θα το καρφιτσώσω. Λοιπόν, ο Γιάννης μου λέει να δω το βίντεο που έστειλα. Λοιπόν, και συνεχίζω. Ο Βαλάνης λέει, το 2005 είχα την δυνατότητα να επισκεπτώ την Αίγυπτο και να μπω σε πυραμίδα. Πραγματικά δεν έχω λόγια να το περιγράψω. Πυραμίδες και μοναστήρι του Σινά. Σημειώσατε, Αγίας Εκατερίνης. Λοιπόν, ξέρω πάρα πολύ καλά τι εννοείς. Λοιπόν, και εγώ να ξέρεις ότι θαυμάζω τις πυραμίδες εκεί, συγκεκριμένα της Γκίζας. Είναι απίθανο το ποιος τα έχτισε. Λοιπόν, ενώ ο Γιάννης, λέει, μου έστειλε ένα βίντεο με ανθρώπινο έβριμα 290 εκατομμύρια ετών, εννοεί, φαντάζομαι. Είναι πάρα πολύ πίσω αυτό το έβριμα. Ξέρω σίγουρα ότι βρέθηκε στην Κρήτη ένα έβριμα πανάρχιο, δεν ξέρω πόσο, 5-7 εκατομμυρίων, το οποίο πήγε πάρα πολύ πίσω. Λοιπόν, Μουρμούρας, οι μηνύες επίσης έκοβαν, μετέφεραν και τοποθετούσαν τους λίθους με συχνότητες, με μουσική. Υπάρχει πολύ μεγάλη περίπτωση, κύριε Αριστίδη, να το έκαναν αυτό το πράγμα οι μηνύες. Μια πάρα πολύ καλή ερώτηση. Έτσι ακριβώς εικάζεται ότι χτίστηκαν και τα τείχη, παιδιά, της Θήβας, αλλά και οι πυραμίδες της Αιγύπτου, της Γκίζας, όχι οι μεταγενέστερες της δυναστείας της Αιγύπτου, γεγονός το οποίο φυσικά, όπως έχουμε πει, ελέγχεται. Εντάξει, διότι δεν είμαστε σίγουροι ποιοι το έφτιαξαν, διότι όπως και οι μηνύες, παιδιά, σημειώστε το αυτό, όπως και με τα μνημεία των μηνύων, έτσι και στην Γκίζα δεν υπάρχει πάνω τους τίποτα απολύτως γραμμένο που να δείχνει ότι οι κατασκευαστές τους ήταν οι Αιγύπτιοι. Εντάξει, άρα εμείς όπως πάντα κρατάμε μικρό καλάθι. Πάντως να ξέρετε πως θα το ψάξω κι άλλο και θα κοιτάξω να βρω αν μπορέσω να το πείσω κι άλλο φωτογραφικό υλικό και link από την περιοχή, αν και τώρα με τον πόλεμο πάρα πολύ δύσκολα, να πω την αλήθεια, πάρα πολύ δύσκολα, διότι πλέον έχουν πάει τα πάντα πίσω. Εντάξει, λοιπόν, παιδιά, αυτά για σήμερα. Αύριο το μεσημέρι, νομίζω στις 3:30 η ώρα, έχουμε για την Πάφο στην Κύπρο ένα τεράστιο έβριμα. Βρέθηκε ένα μαυσολείο και ένας τάφος. Κάποιοι μπορεί να ξέρετε σε ποιον ανήκει, κάποιοι μπορεί και να μην το ξέρετε. Όσοι δεν το ξέρετε θα το μάθετε αύριο. Κάντε like, παιδιά, αν το βίντεο σας άρεσε και σας εκφράζει η θετική ντοπαμίνη, και όπως πάντα να είστε όλοι καλά. Εγώ σας αφήνω και θα τα πούμε, πιστεύω, αύριο το μεσημέρι στις 3:30. Να είστε καλά.